Έχουμε εδώ μαζί μας τους εκλεκτούς καλεσμένους σήμερα. Δημήτρης Φιλιππίδης στο μικρόφωνο του ραδιοφωνικού σταθμού της Ομογένειας εδώ στον Ελλάς FM, στο www.ellasfm.us, αλλά και ως 97 και 2 μεγακύκλους για το Tri-State, Νέα Υόρκη, New Jersey και Connecticut. Φέτος η πόλη της Καβάλας και ο νομός Καβάλας να εκπροσωπούνται με πολύ εκλεκτούς καλεσμένους και βεβαίως θα προβάλλουν ένα από τα πιο μοναδικά προϊόντα του τουρισμού. Και το λέω αυτό και το εννοώ, γιατί όποιος έχει πάει Καβάλα γνωρίζει πολύ καλά τι συνδυάζει και τι προσφέρει. Αυτό θα δούμε. Θα είχαμε περισσότερο χρόνο, αλλά έστω στον χρόνο που έχουμε, νομίζω ότι θα έχουμε να πούμε πολλά και ενδιαφέροντα. Λοιπόν, να ξεκινήσω από την κυρία της παρέας, από την κυρία Αναστασία Ιωσηφίδου, η οποία είναι πρόεδρος στη Δημοφέλεια και της Τουριστικής Επιτροπής Καβάλας. Χαίρομαι πάρα πολύ, κυρία Ιωσηφίδου, που σας έχουμε σήμερα εδώ και νομίζω ότι είναι οι μέρες της Καβάλας αυτές. Γιατί αν μη τι άλλο θα δώσετε ένα μήνυμα πολύ δυνατό και ωραίο από την πανέμορφη περιοχή μας. Καλησπέρα και από μένα. Πραγματικά χαίρομαι τόσο πολύ που έρχομαι εδώ σε εκπρόσωπος του Δήμου Καβάλας να προβάλλουμε την περιοχή μας, την Καβάλα μας. Μία απόφαση που την πήραμε μέσα της Τουριστικής Επιτροπής του Δήμου Καβάλας, την ψήφισε το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Καβάλας, για να έρθουμε να κάνουμε το υπερατλαντικό ταξίδι και να έρθουμε στη Νέα Υόρκη για πρώτη φορά. Πρέπει να πούμε, για πρώτη φορά λοιπόν να προβάλλουμε την περιοχή μας στη Νέα Υόρκη. Η Μακεδονία είναι εδώ, στη Νέα Υόρκη, να δώσουμε ένα ηχηρό μήνυμα. Η Καβάλα είναι εδώ, Μακεδονία. Εγώ να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και για την φιλοξενία σε αυτόν τον όμορφο χώρο που θυμίζει και να πω και μυρίζει η Ελλάδα. Αυτό που θέλω να τονίσω και στους ακροατές είναι ότι η Ανατολική Μακεδονία και η Θράκη, ίσως δεν το γνωρίζουν, αποτελείται από 5 νομούς, από την Δράμα, την Καβάλα, την Εξάνθη, την Κομοτηνή και την Αλεξανδρούπολη. Και έχουμε και δύο πανέμορφα νησιά, την Θάσος και την Σαμοθράκη. Κατά πράσινα νησιά. Και κατά πράσινα και με φοβερή και με πολύ σημαντική ιστορία.